Λογικά έπεισε. Έλα. Από εδώ, Γιάννη, από εδώ βάλτε. Δω. Έχει τρυπά. Έχει εδώ, ναι. Άιντε, ραπόρτ. Αν είδες την άσο, ξέφωτο, Είτε και τα δυο φέρματα, όλη τη δεξιά. Κάτσε να βρούμε την πεκάτσα τώρα. Πιο μέσα. Πιο αριστερά. Δεν θα την έβλεπα να έφευγε, ρε φίλε. Έπεισε. Εκεί που πάει. Εδώ πρέπει να τρέξεις γκολ, σωστά. Ναι. Και λίγο πιο αριστερά σου. Λογικά έπεισε. Λέ. Μπράβο Ήρα, μπράβο κουπελάρα μου, μπράβο και Σιριανή. Μπράβο. Άντε, έλα προς τα δω. Δώστε. Μπράβο Ήρα, άστο, κάτω. Έλα. Μπράβο Ήρα, έλα. Έλα Λί. Μπράβο Λί. Γιάννη, έλα, τελείωνε. Εντάξει, ευτυχώς που πεις να πάρουμε την Ήρα. Ούτε πολύ θα βρίσκαμε και έκανε και μαζί φέρμα.